Αγαπητά αδέρφια, σας χαιρετάμε στο όνομα του Χριστού. Ευχαριστούμε τον Κύριο που μας έφερε. Είχαμε να έρθουμε πάνω από 2 χρόνια. Περνάγαμε όλοι αυτές τις καταστάσεις, αγαπητά αδέρφια. Ο αδερφός ο Νικολακόπουλος είπε στο σταθμό ότι ήταν πρόβα για το χάραγμα όλα αυτά που περάσαμε. Και απαγορεύσεις, μην βγεις έξω από το σπίτι σου, μην πας στο δρόμο, μη το ένα, μη το άλλο. Ήταν μια πρόβα για να καταλάβουμε το πώς θα γίνει τότε που θα υπάρχει το χάραγμα, αγαπητοί αδερφοί. Φυσικά εμείς δεν θέλουμε να το γνωρίζουμε, γιατί δεν θέλει κανένας αδερφός να μείνει κάτω. Γι' αυτό πρέπει να ετοιμαζόμαστε, πρέπει να ευθυγραμμιζόμαστε με το Λόγο του Θεού, αγαπητοί αδερφοί, γιατί θα γίνουν φοβερά πράγματα. Φοβερά πράγματα έρχονται, τα πράγματα δείχνουν ότι έχουμε μπει στην τελική ευθεία για την αρπαγή. Τα σημεία που διαβάζαμε εδώ και χρόνια, όταν ξεκίνησε η Λευτέρα Αποστολική Εκκλησία της Πεντηκοστής να λέει για το barcode, τότε που ξεκίνησε δειλά το 83, να μπαίνει στα προϊόντα ότι αυτό είναι το χάραγμα, κάποιοι άλλοι κοροϊδεύανε και λέγανε τι είναι αυτά που λέτε, τι δουλειά έχει, ειρωνευόντουσαν, αλλά τελικά τώρα το λένε και αυτοί, θρησκευόμενοι, και αυτοί πιστεύω ότι ξέρουν ότι δεν πρέπει να μείνουν εδώ με τον Αντίχριστο. Δυστυχώς υπάρχουν, αδερφοί, παραφιάδες και αιρέσεις που έχουν διδασκαλία ότι θα λάβουν το χάραγμα, ενώ ο Λόγος του Θεού το καταδικάζει και λέει ότι όποιος το βάλει θα πιει από τον ίνο του θυμού του Θεού. Αλλά υπάρχουν οργανώσεις που παρουσιάζονται μάλιστα ως χριστιανοί, και ιδιαίτερα οι μάρτυρες της Σκοπιάς, που το έχουν διδασκαλία, αδερφοί, ότι θα λάβουν το χάραγμα. Έχουμε μιλήσει με πάρα πολλούς από αυτούς. Δυστυχώς ο Θεός να τους ελεήσει, να ελευθερώσει τα προβατάκια του, γιατί και εκεί έχει προβατάκια και μας έχει χαρίσει ο Κύριος διάφορες ψυχές μέσα από αυτές τις αιρέσεις. Αγαπητά αδέρφια, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό. Έχουμε κάποιο πρόβλημα στο μικρόφωνο, αλλά πιστεύω ο Κύριος να κάνει χάρη, να φτιαχτεί. Αγαπητά αδέρφια, όλο αυτό τον καιρό τώρα ο λαός του Θεού ετοιμάζεται να συναντήσει Κύριον τον Θεό του. Και όπως ετοιμαζόμαστε όταν πάμε σε ένα γάμο, πώς προσέχουμε να βάλουμε τα καλύτερα ρούχα, να χτενιστούμε. Έτσι η Εκκλησία του Χριστού τώρα, η νύμφη, ετοιμάζεται, αγαπητοί αδερφοί, να συναντήσει τον νυμφίο. Ετοιμάζεται η νύμφη και λέει μέσα στη Β' Θεσσαλονικής ότι ο Αντίχριστος θα έρθει μεταξύ των απολυμμένων, αδερφοί, διότι δεν εδέχθησαν, λέει, την αγάπη της αληθείας για να σωθώσει. Γιατί λένε μερικοί, ακούμε συζητήσεις με ανθρώπους και πώς θα γίνει και θα είμαστε εδώ και δεν θα είμαστε. Το ξεκαθαρίζει ο Λόγος του Θεού. Θα έρθει μεταξύ των απολυμμένων, Β' Θεσσαλονικής, διότι δεν δεχτήκανε το Χριστό, την αγάπη του Θεού, αδερφοί. Τους μιλάμε για το Χριστό, για την αγάπη του Θεού, τους μιλάμε για το Ευαγγέλιο, κάποιοι και δεν δέχονται. Δεν θέλω το Θεό, λέει. Πες του για οτιδήποτε άλλο θέλει. Για ηθοποιούς, για τραγουδιστές, για ποδόσφαιρο, για οτιδήποτε άλλο, αδερφοί. Κάθονται και ακούνε. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και με ρώτησε κάποιος εκεί στη δουλειά, ένας συνάδελφος, γιατί ασχολούνται οι άνθρωποι, αδερφοί, δεν ξέρουνε, ο λαός μου λέει χάνεται από έλλειψη γνώσεως. Μου λέει, τι ομάδα είσαι, Μιχάλη, μου λέει. Λέω, πρώην Ολυμπιακός, του λέω. Λέει, πρώην Ολυμπιακός. Σε ποια ομάδα πήγες τώρα, λέει. Λέω, τώρα έχω πάει στην ομάδα του Χριστού. Γιατί η ομάδα του Χριστού, λέω, δεν χάνει ποτέ. Ενώ ο Ολυμπιακός χάνει κιόλας, Ευχαριστούμε το Θεό, αγαπητά αδέρφια. Μας ελευθέρωσε ο Κύριος από όλα αυτά. Από τα λάθη μας, από τα που είχαμε κάνει είδωλα. Έχουν κάνει είδωλα οι άνθρωποι, τις ομάδες, τους τραγουδιστές, είδωλα. Μόνο Κύριον τον Θεό σου, λέει, θέλεις προσκυνήσει και αυτόν θέλεις λατρεύσει. Το έργο του Θεού δεν σταματάει, τρέχει. Μέσα στις καραντίνες και αυτά, με τη χάρη του Θεού, είχαμε κοινωνίες με αδέρφια στο σπίτι. Ερχόταν ο Κύριος, βάφτιζε με Πνεύμα Άγιο, επέστρεψε αποστατημένα αδέρφια. Ευχαριστούμε το Θεό, αγαπητοί αδερφοί.
υποτασσόμεθα στο Θεό. Αν ήθελω να αρέσω, λέει, σε ανθρώπους, δεν θα ήμουν δούλος Χριστού. Σε ποιον θέλουμε να αρέσουμε δηλαδή? Θέλω να αρέσω στον Χριστό. Οι μαθητές είπανε, Κύριε, τα ξέρουμε αυτά που μας λες. Περπατήσανε αρκετά χρόνια με τον Χριστό. Λέει, Κύριε, τα ξέρουμε. Μακάρι είστε, λέει ο Κύριος, εάν πράτετε αυτά. Δεν χρειάζεται μόνο να τα ξέρεις. Τα ξέρω, Κύριε, με πολλά χρόνια. Έχω διαβάσει το Ευαγγέλιο, ακούς μερικούς, 50 φορές. Το ξέρω απ' έξω και ανακατοτά. Μας είπε κάποιος σε μια κοινωνία που είχαμε αυτές τις μέρες την Παρασκευή εκεί, κοντά στη Λούτσα. Μια καινούρια ψυχή, λέει, το ξέρω απ' έξω και ανακατοτά. Λέω, πρέπει να το ξέρεις από μέσα, όχι απ' έξω. Ευχαριστούμε τον Θεό. Το Ευαγγέλιο, αγαπητοί αδερφοί, είναι ζωή. Πρέπει να το περπατήσουμε. Δεν είναι μόνο θεωρία να το ξέρω, να το λέω απ' έξω. Ξέρω εδάφια απ' έξω. Πολύ καλά κάνεις. Το θέμα είναι να περπατήσουμε, αγαπητοί αδερφοί, με τον Χριστό. Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Ας ανοίξουμε τις γραφές μας, αδερφοί, και το Πνεύμα το Άγιο να βάλει τα λόγια αυτά στη σελίδα 971, να τα βάλει μέσα στην καρδιά μας, να διακονήσει το Πνεύμα το Άγιο, αγαπητοί αδερφοί, γιατί άνθρωποι είμαστε και δεν εξεύρουμε τι να λαλήσουμε πολλές φορές, αλλά ο Κύριος λέει, όταν σας καλέσουν να μιλήσετε, λέει, δημόσια, δεν θα σκεφτείτε τι θα πείτε, αλλά θα σας δώσει λόγια το Πνεύμα το Άγιο. Και ακούς, λέει, κάποιες ομολογίες, κάθονται και γράφουν το κήρυγμα. Όχι από τη δική μας εκκλησία, απ' αλλού γράφουν το κήρυγμα σε χαρτί. Και είχε τύχει, λέει, παλιά, έλεγε ο αδερφός ο Λούις, να χάνουνε το χαρτί. Έφευγε κάποια σελίδα από το κήρυγμα που είχαν γράψει και σταματάγανε, δεν μπορούσαν να μιλήσουν. Τι λέει η επόμενη σελίδα? Γιατί διαβάζανε και το είχαν γράψει. Αλλά θέλουμε εμείς, αγαπητά αδέρφια, να δίνει λόγια το Πνεύμα το Άγιο. Να μοιράζει αγαθές μερίδες για το τι έχει ανάγκη ο καθένας. Ο καθένας έχει διαφορετική ανάγκη. Και ήρθε το Πνεύμα το Άγιο, αγαπητοί αδερφοί, να μας μιλήσει και να μας δώσει τροφή. Σελίδα 971, κεφάλαιο Ι. Ήτο δε της άνθρωπος εν Καισαρία ονόματι Κορνήλιος, εκατόνταρχος εκ του τάγματος του λεγόμενου Ιταλικού, ευσεβής και φοβούμενος το Θεό με τα παντός του οίκου αυτού, ώστις και έκαμε ελεημοσύνας εις το λαό πολλάς, και εδέεται του Θεού διαπαντός. Ούτως είδε φανερά δια οράματος, περί την 9η ώρα της ημέρας, άγγελον του Θεού, ότι εισήλθε προς αυτόν και είπε προς αυτόν, Κορνήλιε, ο δε ατενίσας εις αυτόν, και έμφοβος γενόμενος είπε, τι είναι, Κύριε? Και είπε προς αυτόν, προσευχές σου και ελεημοσύνες σου ανέβησαν εις μνημόσυνό σου ενώπιον του Θεού. Και τώρα πέμψον σιώπη ανθρώπους και προσκάλεσον το Σίμωνα ως της επωνομάζεται Πέτρος, ούτως ξενίζεται παρατινή Σίμωνη βρυσοδέψη, εχόντι οικία πλησίων της θαλάσσης, ούτως θέλει συλλαλήσει τι πρέπει να κάμεις. Καθώς δε αναχώρησε ο άγγελος, ο λαλών προς τον Κορνήλιο, εφώναξε 2 εκ των υπηρετών αυτού και ένα στρατιώτη ευσεβή εκ των διαμενόντων πάντοτε πλησίων αυτού. Και διηγηθείς προς αυτούς τα πάντα, απέστειλε αυτούς εις την Ιώπη. Τη δε επαύριο ενώ εκείνοι οδηπόρουν και πλησίαζον στην πόλη, ανέβη ο Πέτρος εις το δώμα για να προσευχηθεί περί την 6η ώρα. Και πεινάσας ήθελε να φάγει, ενώ δε ετοίμαζον, επήλθε επ' αυτόν έκστασης. Και θεώρη τον ουρανό ανεωγμένο και κατεβαίνον από αυτούς σκεύος τι ο συνδόνα μεγάλη, το οποίο ήτο δεδεμένο από των 4 άκρων και καταβιβάζετο επί τη γη, εντός του οποίου υπήρχαν πάντα τα τετράποδα της γης και τα θηρία και τα ερπετά και τα πετεινά του ουρανού. Και έγινε φωνή προς αυτόν, σηκωθείς Πέτρε, σφάξον και φάγε. Ο δε Πέτρος είπε, μη γέννητο, Κύριε, διότι ουδέποτε έφαγον ουδέ βέβυλον ή ακάθαρτον. Και πάλι εκ δευτέρου έγινε φωνή προς αυτόν, όσα ο Θεός εκαθάρισε, σύ μη λέγεις βέβυλα. Έγινε δε τούτο 3 και πάλι ανελήφθη το σκεύος εις τον ουρανό. Ενώ δε ο Πέτρος ήτο εν απορία καθεαυτόν τι εσήμενε το όραμα το οποίο είδε, ιδού οι άνθρωποι οι απεσταλμένοι παρά του Κορνηλίου, ερωτήσαντες και μαθόντες στην οικία του Σίμωνος, έφθασαν εις την πύλη. Και φωνάξαντες ηρώτων αν ο Σίμωνο, ο επωνομαζόμενος Πέτρος, ξενίζεται εντάφθα. Και ενώ ο Πέτρος διολογίζεται περί του οράματος, είπε προς αυτόν το πνεύμα,
Ιδού 3 άνθρωποι σε ζητούσι. Σηκωθείς λοιπόν κατάβηθη και είπαγε με ταυτόν, μη δόλος διστάζων, διότι εγώ απέστειλα αυτούς. Καταβάσδε ο Πέτρος προς τους ανθρώπους τους απεσταλμένους προς αυτόν από του Κορνηλίου, είπε, ιδού, εγώ είμαι εκείνος τον οποίον ζητείτε, τι η αιτία δια την οποία ήλθετε. Δε είπον Κορνήλιος ο εκατόνταρχος ανήρ, δίκαιος και φοβούμενος το Θεό και μαρτυρούμενος υπό όλου του έθνους των Ιουδαίων, διετάχθη Θεόθεν υπό Αγίου Αγγέλου να σε προσκαλέσει στον οίκον αυτού και να ακούσει λόγους παρασού. Προσκαλέσας λοιπόν αυτούς έσω, εφιλοξένησε. Τη δε επαύριο εξήλθε ο Πέτρος με ταυτόν και την ες των αδερφών, τον από τη Ιώπηση πήγον με ταυτόν και την επαύριο εισήλθεν εις Κεσάρια. Ο δε Κορνήλιος περιέμενε αυτούς συγκαλέσας τους συγγενείς αυτού και τους οικείους φίλους. Ως δε εισήλθε ο Πέτρος, ελθόν ο Κορνήλιος, η συνάντηση αυτού, έπεσε στους πόδας αυτού και προσεκίνησε. Αλλά ο Πέτρος εσήκωσε αυτόν, λέγον σηκώθητη, και εγώ αυτός άνθρωπος είμαι. Και συνομιλών με ταυτού, εισήλθε και βρίσκει συνηγμένους πολλούς και είπε προς αυτούς, εις εξέβρετε ότι είναι ασυγχώρητο εις άνθρωπο Ιουδαίο να συναναστρέφεται ή να πλησιάζει εις αλόφιλο. Ο Θεός όμως έδειξε εις εμέ να μη λέγω μηδένα άνθρωπο βέβυλο ή ακάθαρτο, όθεν και προς σε κληθείς ήλθον χωρίς αντιλογίας. Ερωτώ λοιπόν γιατί να λόγο με προσκαλέσατε. Και ο Κορνήλιος είπε, από 4 ημερών ήμουν νηστεύων μέχρι της ώρας ταύτης και την 9η ώρα προσευχόμουνε το οίκο μου και ιδού εστάθη ενώπιόν μου ανήρ με ενδύματα λαμπρά και λέγει, Κορνήλιε, εισηκούστη η προσευχή σου και οι λαιμοσύνες σου εμνημονεύθησαν ενώπιον του Θεού. Πέμψον λοιπόν οι Σιώποι και προσκάλεσον το Σίμωνα, ώστις επωνομάζεται Πέτρος, ούτως ξενίζεται εν τη οικία Σίμωνος του Βρυσοδέψου, πλησίον της θαλάσσης, ώστις ελθόν θέλει συλλαλήσει. Ευθύς λοιπόν έπεμψα προς και εσύ έκαμες καλά ότι ήλθες. Τώρα λοιπόν εμείς πάντες παριστάμεθα ενώπιον του Θεού, για να ακούσουμε πάντα όσα προσετάχθησαν εισέ υπό του Θεού. Τότε ο Πέτρος ανοίξα στο στόμα είπε, επαληθείας γνωρίζω ότι δεν είναι προσωπολήπτης ο Θεός, αλλά εν παντή έθνη ώστις φοβάται αυτόν και εργάζεται δικαιοσύνη, είναι δεκτός εις αυτόν. Το λόγο τον οποίον απέστειλε προς τους Ιούς Ισραήλ ευαγγελιζόμενος, ειρήνη δια Ιησού Χριστού. Ούτως είναι ο Κύριος πάντων. Το λόγο τούτος εις εξέβρεται, ώστις εκηρύχθη καθ' όλη την Ιουδαία, αρχίσας από της Γαλιλαίας, μετά το βάφτισμα το οποίο εκήρυξε ο Ιωάννης. Πώς ο Θεός έχρισε τον Ιησού τον από Ναζαρέτ με πνεύμα Άγιο και με δύναμη, ώστις διήλθε ευεργετών και θεραπεύων πάντα στους καταδυναστευόμενους υπό το διαβόλου. Διότι ο Θεός ήτο με ταυτού και εμείς είμεθα μάρτυρες πάντων όσα έκαμε και εν τη γη των Ιουδαίων και εν Ιερουσαλήμ, τον οποίον εφώνευσαν κρεμάσαντες επί ξύλου. Τούτον ο Θεός ανέστησε την 3η μέρα και έκαμεν αυτό να εμφανιστεί, ουχή εις πάντα το λαό, αλλά εις μάρτυρας τους προσδιορισμένους υπό του Θεού. Εις ημάς ήτινε συνεφάγομαι και συνεπίομαι με ταυτού, αφού ανέστη εκ νεκρών. Και παρήγγειλε εις ημάς να κηρύξουμε προς το λαό και να μαρτυρήσουμε ότι αυτός είναι ορισμένος υπό του Θεού, κριτής ζώντων και νεκρών. Εις τούτον πάντες οι προφήτε μαρτυρούσι ότι δια του ονόματος αυτού θέλει λάβει άφεση αμαρτιών, πάσο πιστεύουν εις αυτόν. Ενώ έτι ελάλη ο Πέτρος τους λόγους τούτους, επήλθε το Πνεύμα το Άγιο επί πάντας τους ακούοντας το λόγο. Και εξεπλάγησαν οι εκπεριτομείς πιστοί όσοι ήλθαν μετά του Πέτρου, ότι η δωρεά του Αγίου Πνεύματος εξεχύθηκε επί τα έθνη. Διότι ήκουαν αυτούς λαλούντας γλώσσας και μεγαλύνοντας το Θεό. Τότε αποκριθείς ο Πέτρος, μήπως δύναται της να εμποδίσει το είδωρ, ώστε να βαφτιστώσει ούτι ήτινες έλαβον το Πνεύμα το Άγιο, καθώς και εμείς, και προσέταξε αυτούς να βαφτιστώσει εις το όνομα του Κυρίου. Τότε παρακάλεσαν αυτό να διαμείνει ημέρα στινάς. Ας έχει δόξα το όνομα του Κυρίου, αγαπητά αδέρφια. Ο Κύριος είναι ο ίδιος χθες, σήμερα και στους αιώνας. Και βλέπουμε έναν αξιωματικό του Ρωμαϊκού στρατού, τον Κορνήλιο, έναν αξιωματικό των κατακτητών, αδερφοί. Και ξέρετε, όταν πάει κάποιος στρατός κατακτητής σε μια χώρα, είναι σκληρός. Πάει σε πόλεμο, πάει σε ανθρώπους που δεν τους θέλουν. Είναι σκληρή η κατάσταση, είναι δύσκολη.
Αλλά αυτός ο άνθρωπος, αδερφοί, αγαπάει το Θεό. Αυτός ο άνθρωπος, ο Κορνήλιος, μας λέει το Πνεύμα το Άγιο, που επέτρεψε να γραφτεί κιόλας η ιστορία του μέσα στη βίβλο, ήταν ένας ευσεβής άνθρωπος, αδερφοί. Σημαντικό, έκανε προσευχές, νηστείες. Είχε γύρω του ανθρώπους ευσεβείς, δεν έκανε με οποιονδήποτε παρέα. Και πρέπει να το κοιτάξουμε, αγαπητοί αδερφοί, αυτό. Με τα διαστραμμένα θέλεις φερθεί, λέει ο Λόγος του Θεού. Α προσέξουμε αυτό τον έσχατο καιρό με ποιον συναναστρέφεσαι. Πάω στη γειτόνισσα. Πάω να πιούμε καφέ. Και τι κάνει η γειτόνισσα? Μετά από λίγο γυρνάει το φλιτζάνι. Α, εγώ γυρνάω το φλιτζάνι, η γειτόνισσα. Τι δουλειά έχει το παιδί του Θεού τώρα εκεί, σε αυτή τη συναναστροφή? Και βλέπουμε, αδερφοί, τον Κορνήλιο να έχει μια άγια συναναστροφή. Και το βλέπει αυτό ο Θεός. Οι ελεημοσύνες σου, οι προσευχές σου ήρθαν ενώπιον του Θεού. Βοηθάει ανθρώπους, κάνει καλά πράγματα. Και ο χριστιανός, αδερφοί, είναι μια πηγή καλών πραγμάτων. Είναι φως η ζωή του. Κοιτάει να βοηθήσει, κοιτάει να είναι χρήσιμος. Ευχαριστούμε το Θεό. Δεν ακολουθεί μια θρησκεία νεκρή, το γράμμα του νόμου. Αλλά είναι ένας άνθρωπος χρήσιμος μέσα στην κοινωνία, μέσα στην οικογένειά του, μέσα στη συγγένειά του. Είναι ένας χρήσιμος άνθρωπος. Και όταν υπηρετεί το Θεό από την καρδιά του, έρχεται να συμμαρτυρεί ο Θεός με θαύματα, αγαπητά αδέρφια. Και εκεί ο Κύριος στέλνει έναν άγγελο. Δεν πάει ο κόπος σου, Κορνήλιε, τσάμπα. Άνθρωπε του Θεού, ο κόπος σου δεν πάει τσάμπα. Χριστιανέ, που κοπιάζεις, που ονειδίζεσαι, που έχεις εγκαταλείψει αυτή τη ζωή την κοσμική, ο κόπος σου δεν πάει τσάμπα. Ο Θεός θα ανταμείψει, αγαπητά αδερφιά. Και ο Κύριος λέει, πλησιάσατε σε με και εγώ θέλω πλησιάσει σε εσάς. Όσο πλησιάζεις το Θεό με διάφορους τρόπους, όπως μας αναφέρει ο Λόγος του Θεού εδώ για τον Κορνήλιο, νηστεύει, προσεύχεται, έχει ωραίες κοινωνίες στο σπίτι του, και ο Θεός βλέπει τα πάντα, αγαπητά αδέρφια. Η οφθαλμή του Κυρίου, λέει, είναι επί τους δικαίους και τα ότα αυτού στη δέηση αυτών. Με βλέπει ο Θεός τον αγώνα που κάνω. Παρατηρεί ο Θεός. Ναι, ο Θεός βλέπει και τα δάκρυά σου. Τα φυλάει σε χρυσές φιάλες. Θα ενεργήσει ο Θεός. Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Και θα πούμε και κάποια περιστατικά, αδερφοί, για να καταλαβαίνουμε ότι οι πράξεις των Αποστόλων συνεχίζονται και σήμερα. Σαν βιβλίο οι πράξεις των Αποστόλων στο τέλος δεν λέει αμήν. Δεν κλείνει, αλλά είναι ανοιχτό. Γιατί οι πράξεις των Αποστόλων, αδερφοί, συνεχίζονται ανά τους αιώνες. Και θέλουμε να μοιάζουμε σε αυτή την πρώτη Αποστολική Εκκλησία. Αυτά που έκανε η πρώτη Αποστολική Εκκλησία. Πώς περπάτησε, πώς ο Θεός συμμαρτυρούσε, ερχότανε, βάφτιζε με Πνεύμα Άγιο, θεράπευε, έσωζε ψυχές. Μα σώζονται αυτοί οι άνθρωποι? Ακούμε ότι πήγανε κάποιοι μάγοι και κάψανε τα βιβλία τους, που ήταν πανάκριβα. Μα μπορούν να σωθούν οι μάγοι? Και βέβαια, και τα έχουμε δει, αδερφοί. Ανθρώπους που ήταν μέσα σε μαγείες και τους έσωσε ο Κύριος. Έκανε επεμβάσεις ο Θεός. Πριν 2 Κυριακές γυρνάγαμε από τις εκκλησίες εκεί που πηγαίνουμε και επισκεπτόμαστε στη Μεγαλόπολη, και έξω από τη Σπάρτη είναι ένα χωριουδάκι που γίνεται μια κατοίκον συνάθρηση, λέγεται Αγία Ειρήνη Βάσοβα. Και αφού πήγαμε στα αδέρφια, τα επισκεφτήκαμε, γυρνώντας είχα μαζί τον αδερφό το Γιάννη, που είναι μαζί μου σήμερα, και άλλον έναν αδερφό. Λέω, δεν πάμε να περάσουμε από το σπίτι του αδερφού του Νικολακόπουλου, να δούμε και τα αδέρφια μας, τα ηλικιωμένα, γιατί είναι πνευματική μας γονείς, αγαπητοί αδερφοί. Και λέει ο Λόγος του Θεού, τιμά τον πατέρα σου και τη μάνα σου. Ευχαριστούμε τον Θεό, μην τον ξεχνάμε, τον πατέρα μας και τη μάνα μας. Να τιμάμε, μιλάει για τιμή ο Θεός. Να τιμάς, λέει, με διπλάσια τιμή αυτούς που κοπιάζουν σε λόγο και σε έργο. Μιλάει για τιμή. Ευχαριστούμε τον Θεό. Κύριος θα προσέχει όλα, αδερφοί, ο Θεός. Και πήγαμε από εκεί, πήραμε τηλέφωνο, κάνανε χαρά τα αδέρφια ότι θα πάμε, ήταν στο Μεγάλο Πεύκο. Πήγαμε από εκεί, κάτσαμε, συζητάγαμε,
Είχε χαρεί ο αδερφός. Και εκεί ο Κύριος, αδερφοί, δείχνει μια όραση στον αδερφό μας τον Γιάννη. Δείχνει ότι το σπίτι ήταν περιστοιχισμένο από τείχη. Από τείχη που έχουν τα φρούρια. Και γύρω γύρω ήταν γεμάτο αγγέλους, αδερφοί. Μα μόνο στον Κορνήλιο δείχνει αγγέλους ο Κύριος, δείχνει και σήμερα, αδερφοί. Βρισκόμαστε στα χνάρια της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας και δείχνει αγγέλους στον αδερφό εκεί με πολύχρωμες πανοπλίες. Δεν έχω ξαναδεί, μου λέει, τέτοια χρώματα, αδερφέ. Πολύχρωμες πανοπλίες. Και η είσοδος του σπιτιού του αδερφού του Νίκου εκεί στην αυλή του, ένα απλό ταπεινό σπιτάκι είναι, ήταν μια πύλη αρχηγική, όπως είναι στα αρχηγεία. Μεγάλη, τεράστια πύλη και είχε έξτρα σκοπιές εκεί από αγγέλους. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο Θεός μιλάει και το είπαμε στον αδερφό και χάρηκε πολύ. Και εκεί που καθόμαστε και μιλάγαμε, αδερφοί, μου λέει ο αδερφός, αδερφέ, μου έδειξε κάτι ο Κύριος, με αξίωσε. Έτσι μου το λέει ο αδερφός. Με αξίωσε σε μια όραση ο Κύριος. Τι σου έδειξε, αδερφέ? Ήρθε ο Κύριος στα λευκά, αδερφοί, και έκατσε ανάμεσά μας. Έκατσε κάτω με τα λευκά ημάτια και χαμογέλαγε. Και χαίρεται ο Θεός, αδερφοί. Τι καλό και τι τερπνό, λέει, να συγκατοικώσει εν ομονία η αδερφή, αδερφή. Τι ωραίο που είναι να ανοίξεις το σπίτι σου, να φωνάξεις, αδέρφια, γιατί θα έρθει ο Χριστός μαζί, αγαπητά αδέρφια. Όπου 2 ή 3 μαζεμένοι, λέει, στο όνομά μου, είμαι και εγώ εν το μέσο αυτών. Ο Κύριος ανάμεσά μας εκεί ήρθε και έκατσε. Και χάρηκε πολύ ο αδερφός. Και τι ωραία που είναι, αδερφιά, και εμείς χαρήκαμε πάρα πολύ. Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Δεν μας αφήνει ο Θεός. Είναι ζωντανός, μας φυλάει, μας προστατεύει. Μα βλέπει τι περνάω εγώ τώρα, τη δυσκολία, το βλέπει ο Θεός και θα σε ελευθερώσει, αδερφέ μου. Αδερφή μου, θα σε ελευθερώσει ο Θεός. Μα γιατί να το επιτρέψει ο Θεός τώρα στη ζωή μου αυτή την κατάσταση? Γιατί να μου συμβαίνει αυτό? Γιατί θα κάνει μεγαλεία ο Θεός. Θα υψωθεί ο Θεός, αγαπητοί αδερφοί. Με γεγονότα που περνάει ο χριστιανός στη ζωή του και δοξάζει το Θεό, παρόλο ότι μπορεί να είναι δύσκολα. Όταν δοξάζεις το Θεό θα κάνει μεγαλεία ο Θεός, αγαπητά αδερφιά. Μέσα στην έρημο, λέει, εγώ κάνω λίμνες υδάτων, πηγές υδάτων. Μέσα στην έρημο τι θα κάνεις, Κύριε? Ξεραΐλα είναι, καύσωνας. Δεν βλέπω τίποτα το αγαθό. Θα κάνω, λέει ο Θεός, τα πάντα. Εγώ μπορώ να κάνω τα πάντα. Έφερε ένα ανατολικό άνεμο εκεί που έφυγε ο λαός Ισραήλ και είχαν μείνει και πεινάγανε, και έφερε τα ορτίκια να τους ταΐσει. Μωυσή, δεν έχουμε να φάμε. Τι κάνουμε που μας έφερες, θα πεθάνουμε τώρα. Τα βάζανε με το Μωυσή. Και να κοιτάμε, αδερφοί, να μην τα βάζουμε με τους εργάτες του Θεού, αλλά να είμαστε δίπλα τους, να τους βοηθάμε, να είμαστε συνεργάσιμοι, να μπορούμε να συνεργαστούμε με τους εργάτες του Θεού που σηκώνουν φορτίο, που φεύγεις εσύ από την εκκλησία, φεύγει ο αδερφός, η αδερφή πάει, ξεκουράζεται σπίτι, ο εργάτης κάθεται, δουλεύει και εκεί. Τηλέφωνα σταμάτητα ώρες, ψυχές. Ευχαριστούμε το Θεό. Στηρίξω τον αδερφό μου, να είμαι από κοντά, να είμαι συνεργάτης στο έργο του Θεού. Μη δυσκολεύουμε το έργο του Θεού, αγαπητά αδέρφια, αλλά να κοιτάμε να γινόμαστε γέφυρα. Έτσι είπε το Πνεύμα το Άγιο σε έναν αδερφό. Ήρθε στη σύνοδο, μου λέει, αδερφέ, μου λέει το Πνεύμα το Άγιο να γίνω γέφυρα. Τι είναι αυτό, γιατί μου λέει? Λέω, η γέφυρα ενώνει 2 διαφορετικές όχθες. Η γέφυρα σηκώνει φορτίο. Η γέφυρα λερώνεται. Εγώ, ας πάει κάποιος άλλος, γιατί να πάω εγώ? Να πας εσύ, αδερφέ. Και λέει ο αδερφός ο Κοροβέσης, όταν μας ζητάει κάποιος τη βοήθειά μας, να πηγαίνουμε, αγαπητοί αδερφοί. Είναι από το Θεό. Να κοιτάξουμε να βοηθήσουμε, ιδιαίτερα στα αδέρφια μας αυτόν τον έσχατο καιρό. Πρώτα, λέει, τους οικείους της πίστεως. Κοιτάμε να βοηθήσουμε. Μερικοί νομίζουν να πάνε να βοηθάνε όλο τον κόσμο και τους αδερφούς δεν θέλουν να τους βοηθήσουν. Βοηθάει όλο το χωριό, όλη τη γειτονιά, όλο το... Έλα εδώ, αδερφέ μου, κάτσε να υπηρετήσεις τα αδέρφια σου, να βάλεις κι εσύ ένα λιθαράκι στο έργο του Θεού. Και ο Κύριος βλέπει τον αγώνα του Κορνήλιου, αδερφοί. Ένας ευσεβής άνθρωπος στέλνει τον άγγελο που είναι πνεύματα, λέει, σε υπηρεσία αποστελόμενα. Να πας, λέει, εκεί να στείλεις ανθρώπους στο σπίτι του Σίμωνα εκεί του Βερσοδέψη που φιλοξενεί το Πέτρος και να έρθει να σου πει τι πρέπει να κάνεις. Πράγματι φώναξε εκεί, λέει, κάτι ευσεβείς στρατιώτες που ήταν κοντά του
Δεν είχε οποιονδήποτε κοντά του, αδερφοί, ο Κορνήλιος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν είναι οτιδήποτε. Αγάπη να έχουμε, ακούω μερικούς ας πούμε και τρομάζω. Αγάπη να έχουμε, αδερφέ, όλοι το παιδιά του Θεού, όλοι. Και πρόσεχε, αδερφέ μου. Και λέει ο αδερφός ο Νικολακόπουλος ένα μάθημα, γιατί όταν γυρνάω από τη δουλειά δουλεύω μακριά από το σπίτι μου και κάνω αρκετή ώρα να γυρίσω και ακούω μαθήματα. Και έλεγε, λένε, αγάπη να έχουμε, όλοι καλοί. Όχι, λέει, υπάρχουν, λέει, μεσολόγος του Θεού, ψευδάδερφοι, ψευδοπροφήτε, κακοί εργάτες. Πώς λες εσύ, λέει, ότι όλοι είναι καλοί? Πρέπει να προσέχουμε, να έχουμε διάκριση, αγαπητά αδερφιά. Να προσέξουμε. Και αυτοί το Χριστό ομολογούνε και αυτά. Βγήκαν εκεί στα Γιάννενα κάποτε από κάποια ομολογία εκεί να ομολογήσουν, λέει, το Χριστό. Και βγήκαν οι κοπέλες με κάτι καυτά σόρτς. Και πηγαίναν στα σπίτια, αδερφοί, να μιλήσουν για το Χριστό. Τι μαρτυρία, αδερφοί, να πάρουν οι άνθρωποι? Τους δίναν κάτι σακουλάκια με κάτι κενές διαθήκες και μας είπαν οι αδερφοί εκεί οι ντόπιοι, πηγαίναν και τα πετάγανε στα σκουπίδια οι άνθρωποι. Γιατί η ζωή τους, αδερφοί, δεν έδειχνε Χριστό. Άμα δεν δείχνει η ζωή σου Χριστό, βλέπουμε το Πνεύμα το Άγιο τι ωραία λόγια λέει για τον Κορνήλιο, ευσεβής άνθρωπος. Έκανε ελεημοσύνες, έκανε προσευχές, έκανε νηστείες. Είχε μια ωραία πορεία, αγαπητά αδερφιά. Και το κυριότερο δεν είναι, αδερφοί, να μαρτυράει το στόμα μας. Το κυριότερο να μαρτυράει η ζωή σου. Ευχαριστούμε το Θεό. Είχαμε κάποιους εκεί στο πατρικό μου απέναντι, μένανε 3 οικογένειες μάρτυρες της Σκοπιάς. Όλη τη μέρα τα κορίτσια εκεί, δεν το λέω για να κατηγορήσω, αδερφοί, αλλά το λέω για να καταλάβουμε πόσο μετράει η ζωή μας, αδερφοί, το περπάτημά μας. Ήταν εκεί με τα σορτσάκια στα μπαλκόνια και αυτά, και μόλις ερχόταν η ώρα για να πάνε στη λεγόμενη εκκλησία, βάζανε τις φούστες. Προσέξουμε. Σπίτι μου, με ποιος θα με δει? Όχι, σε βλέπει ο Θεός. Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Και πάνε, αδερφοί, οι απεσταλμένοι από τον Κορνήλιο, πάνε και βρίσκουνε εκεί το Σίμωνα του βεσοδέψει το σπίτι. Ο Πέτρος προσεύχεται, ευχαριστούμε το Θεό, και του μιλάει το Πνεύμα το Άγιο και του λέει, θα έρθουν κάποιοι άνθρωποι, εγώ τους στέλνω. Του δείχνει πρώτα όμως μια όραση, ετοιμάζει την καρδιά του. Γιατί μην ξεχνάμε, ακόμα και οι μαθητές έχουν βγει από κάποια πατροπαράδοτα της θρησκείας τους, αδερφοί. Έχουν μια θρησκεία μέσα τους, χρόνια. Και τώρα έχουν έρθει στο Χριστό. Έχουν μείνει κατάλοιπα. Και πρέπει να διώξουμε αυτά τα κατάλοιπα, αδερφοί. Να μπορέσει το Πνεύμα το Άγιο να εργαστεί. Ευχαριστούμε το Θεό. Κατεβαίνει ένα σεντόνι από τον ουρανό και είναι μέσα διάφορα ζώα που στην Παλαιά Διαθήκη θεωρούνταν ακάθαρτα. Που δεν έπρεπε να τα φας. Του λέει, Πέτρος, φάξον και φάγε. Τι λες, κύριε, να φάω κάθαρτον τώρα? Είναι δυνατόν? Ξανά πάλι. Πέτρο, σφάξον και φάγε. Κύριε, ποτέ, λέει, δεν έφαγα κάθαρτο ή βέβυλο. Όσα ο Θεός εκαθάρισε, σύ μη λέγεις ακάθαρτα ή βέβυλα. Προσπαθούμε μερικές φορές, αδερφοί, βάζουμε τη λογική μας, μπερδευόμαστε τα συναισθήματά μας, αυτά που μάθαμε από μικρά παιδάκια, λαθασμένα, και να τα φέρουμε στο Χριστό. Να διώξουμε αυτά όλα, αδερφοί, που είχαμε προ Χριστού. Και να πούμε, Κύριε, θέλουμε να κάνουμε το θέλημά σου τώρα. Και ο Πέτρος είπε, αμήν, Κύριε, λέει. Και ήρθαν οι άνθρωποι, συναντήθηκε, λέει, σε θέλει ο Κορνήλιος, ήταν προσευχόμενος, ήρθε άγγελος, τον επισκέφτηκε, ότι πρέπει να στείλει απεσταλμένους για να έρθεις να του μιλήσεις. Σηκώθηκε ο Πέτρος πραγματικά, γιατί ήταν, μπορούμε να πούμε, κάποια παράβαση, ότι νομίζαν οι Ιουδαίοι ότι δεν πρέπει να πάμε. Όχι, έτσι ήταν κιόλας, ότι δεν έπρεπε να πάνε στους εθνικούς, στους ανθρώπους που είναι του κόσμου, δηλαδή από οποιαδήποτε θρησκεία. Πάμε τώρα να του πούμε και για τον Χριστό, στους εθνικούς. Γι' αυτό του δείξε την όραση ο Κύριος, για να τον ξεκολλήσει, αδερφοί, από αυτά που είχε μάθει από μικρό παιδάκι. Ευχαριστούμε το Θεό. Λανθασμένα αυτά, γιατί η θρησκεία πολλές φορές, αδερφοί, λέει πράγματα που είναι ενάντια στο θέλημα του Θεού. Γι' αυτό ο Κύριος λέει, θρησκεία καθαρά και αμίαντος ενώπιον του Θεού είναι αυτή. Να επισκέπτεσαι τα σχήρας και τα ορφανά στη θλίψη αυτών και να κρατάς τον εαυτό σου αμόλυντο από τον κόσμο. Αυτή τη θρησκεία θέλει ο Θεός. Ευχαριστούμε το Θεό. Και φεύγει, ενημερώνει τους συνεργάτες του
Και είναι ωραίο, αγαπητά αδέρφια, οι εργάτες του Θεού έχουν συνεργάτες. Έχουν αδερφούς που πάνε στο έργο μαζί και είναι πολύ χρήσιμοι. Μην νομίζετε ότι και ο εργάτης δεν έχει ανάγκη να έχει κάποιον παρέα. Και ευχαριστώ το Θεό για τον αδερφό το Γιάννη που έρχεται στο έργο του Θεού. Πηγαίνουμε παρέα πολλές φορές όταν δεν έχει υπηρεσία, γιατί είναι στην αεροπορία ο αδερφός. Ευχαριστώ το Θεό, αδερφοί, για τους συνεργάτες, για τους νέους. Και εμείς όταν μπήκαμε στην εκκλησία, εγώ μπήκα 24 χρονών. Αυτό μου βάλε ο Θεός στην καρδιά, να είμαι κοντά με τους εργάτες του Θεού. Τι θες, αδερφέ? Θα πάω στην Τρίπολη. Είχε ξεκινήσει η εκκλησία της Τρίπολης. Αδερφέ, να έρθω κι εγώ παρέα. Να έρθω παρέα με τον εργάτη. Ναι, αδερφέ μου, με χαρά. Τα αδέρφια, γιατί να είναι μόνος του εργάτης μες στα μάξι? Δεν είναι ωραίο να είναι κάποιος μαζί του, αδερφοί? Να μιλήσουν πνευματικά, θα έρθει παρουσία του Θεού. Και έπαιρνα, αδερφέ, με γέμιζε ο Θεός. Μα πηγαίνατε σε μεγάλη εκκλησία να βρείτε τότε? Ναι, 4 άτομα εκκλησία. Ήταν η αρχή της εκκλησίας της Τρίπολης. Πηγαίναμε στον Άφλιο, το ξεκίνησε. 4-5 ψυχές. Ο αδερφός ο Θανάσης, τότε με Μαριάννα. Μια αδερφή με τα 2 παιδάκια της, 3 παιδάκια της έφερε. Αυτή ήταν η εκκλησία. Άμα δεν μην πας σε μια εκκλησία που να είναι 500 μέλη, δεν χρειάζεται, αδερφή. Και με τους λίγους είναι ο Κύριος. Ευχαριστούμε το Θεό. Πηγαίναμε στο έργο του Θεού και μας δίδασκε ο Θεός. Και σιγά σιγά, αδερφοί, ο Θεός έρχεται και μας οικοδομεί. Μην το απορρίπτουμε αυτό. Κοντά με τους εργάτες. Αδερφέ, τι θέλεις να κάνουμε? Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε? Όχι να λέω, ξέρεις κάτι, ας πάνε οι εργάτες. Μπορώ, έχω τη δυνατότητα, πάω να μοιράσω εφημερίδες. Να πάω. Μα δεν είμαι πρεσβύτερος, αδερφέ, ούτε διάκονος. Να πάει ο ποιμένας με τους πρεσβυτέρους. Δεν λέει έτσι ο λόγος του Θεού. Λέει, όποιος με ομολογήσει έμπροσθεν των ανθρώπων, θα τον ομολογήσω κι εγώ έμπροσθεν του πατρός μου του εν της ουρανής. Δεν λέει αν είσαι πρεσβύτερος ή ποιμένας ή διάκονος να ομολογήσεις. Όλοι πρέπει να ομολογήσουμε. Γιατί η κάθε ομολογία, αδερφοί, είναι ένα θαύμα. Έχει ανθρώπους έξω ο Θεός, έτοιμους, που μπορεί να ακούσουν την ομολογία σου. Όχι τη δικιά μου, τη δικιά σου. Και ο Θεός έρχεται και κάνει θαύματα, φέρνει συναντήσεις. Και λέει, συγκλονίστηκα, λέει, με αυτό το παιδί, λέει, που γνώρισα. Γιατί? Που έχει γεννηθεί στην εκκλησία. Μα δεν ήταν στα ναρκωτικά, μα δεν έχει κάνει μεγάλες παραβάσεις. Συγκλονίστηκα, ακούμε ομολογίες, συγκλονίστηκα από αυτόν τον άνθρωπο. Τι ομολογία ήταν αυτή? Να είναι γεννημένος στην εκκλησία. Γι' αυτό μην βάζουμε ταμπέλες, μην βάζουμε εμπόδια με τις σκέψεις μας, αδερφοί, στο έργο του Θεού. Οι ψυχές περιμένουν έξω. Όλοι πρέπει να πάμε να βοηθήσουμε. Εκεί στην εκκλησία της Νίκαιας που μεγαλώσαμε, αδερφοί, 20 χρόνια, κάθε Πέμπτη πηγαίναμε στο έργο του Θεού στις πλατείες. Και γινόταν ευλογία. Ένας άμβονας, φορητός, λίγες καρέκλες, ηχεία στις πλατείες, μεγάλα ηχεία, πανό, ο Χριστός σώζει αμαρτωλούς, και λέγαμε το λόγο του Θεού, ομολογούσαμε. Δεν κουράζαμε τους ανθρώπους να αρχίσουμε να μιλάμε 1 ώρα ο καθένας. Από ένα μικρό μήνυμα, 10 λεπτά, μιλάγανε 2-3 ομιλητές. Είχαμε ένα τραπεζάκι με CD και κασέτες, ήταν πιο παλιά, CD μετά, Καινές Διαθήκες, και ερχόταν ο κόσμος που άκουσε από την πλατεία να πάρει δωρεάν Καινή Διαθήκη. Αυτό είναι το έργο του Θεού, αδερφοί. Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Και εγώ όταν πρωτοάκουγα για τον Χριστό, έπινα καφέ στην πλατεία Μέμου στον Κορυδαλό. Και μιλάγανε τα αδέρφια για τον Χριστό και έλεγα, καλά τα λέτε για τον Χριστό, άσε τώρα να πιούμε ένα καφεδάκι, Πού να ξέρω, αδερφοί, ότι ο Κύριος με περίμενε, ο Κύριος μου έδινε την πρόσκληση. Και έρχεται ο Θεός, αδερφοί, και δίνει προσκλήσεις. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και πάει ο Πέτρος, αγαπητά αδέρφια, και συναντιέται εκεί με τον Κορνήλιο. Ο Κορνήλιος το πρώτο πράγμα που κάνει, νομίζοντας να προσκυνήσει από τον ενθουσιασμό του τον Πέτρο. Ο άνθρωπος του Θεού, σπίτι μου, έπεσε κάτω. Μην το κάνεις αυτό, του λέει ο Πέτρος. Εγώ άνθρωπος είμαι, το Θεό θα προσκυνήσουμε. Και γίνονται λάθη, αγαπητά αδερφέ. Ο Ιωάννης στην Αποκάλυψη πέφτει να προσκυνήσει τον άγγελο. Ενθουσιάστηκε. Θαμπόθηκε από την παρουσία εκεί του αγγέλου. Μην το κάνεις αυτό. Εγώ είμαι ένας των συνδουλών σου των προφητών. Το Θεό προσκύνησε. Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Και αφού έρχονται σε συνάντηση και πάει εκεί στο σπίτι του Κορνήλιου, αγαπητά αδέρφια, μ' αρέσει κάτι που λέει, έχει μαζέψει εντωμεταξύ ο Κορνήλιος
Και είναι ωραίο, αδερφοί, όταν καλέσουμε έναν εργάτη στο σπίτι μας, να φωνάξουμε και κάποιον από το σόι μας που ακούει, κάποιον από τη γειτονιά που ακούει, που δέχεται, που είναι ευσεβής, να τον φωνάξουμε. Αυτό κάνει ο Κορνήλιος, έχει σοφία Θεού. Να μιλήσει ο Θεός με τον εργάτη. Και το λέει πολύ ωραία, αγαπητοί αδερφοί. Στο 33 εδάφιο λέει, ευθύς λοιπόν έπεμψα προς και εσύ έκαμες καλά ότι ήλθες. Τώρα λοιπόν εμείς πάντες παριστάμεθα ενώπιον του Θεού, για να ακούσουμε πάντα όσα προσετάχθησαν εισέ υπό του Θεού. Ακούστε αδερφέ, ο άνθρωπος που δεν έχει αναγεννηθεί, ο Κορνήλιος που δεν έχει λάβει Πνεύμα Άγιο, πώς μιλάει? Ήρθε ο εργάτης του Θεού και θα ακούσουμε λόγια από το Θεό τώρα. Το βλέπουμε σήμερα έτσι, αγαπητοί αδερφοί? Βλέπουμε σήμερα στις μέρες μας που ζούμε αυτό τον έσχατο καιρό, τις έσχατες ημέρες, να δούμε το δούλο του Θεού, τον εργάτη του Θεού, ότι θα φέρει ένα μήνυμα ο Θεός μέσω του εργάτη. Κορνήλιος περιμένει, δεν είναι αναγεννημένος. Αδερφέ, έχω Πνεύμα Άγιο, που ακούμε, ας πούμε, από 10 χρονών είμαι βαπτισμένος με Πνεύμα Άγιο. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε το Θεό. Και μιλάει ο εργάτης κάπου σε ένα σπίτι και δεν σταματάνε οι συζητήσεις. Πάει να μιλήσει ο εργάτης στο Λόγο του Θεού, δεν σταματάνε οι αδερφοί γύρω. Συζητήσεις, πράγματα, κουβέντες, πιο πέρα, άλλοι γελάνε, άλλοι. Μιλάει το Λόγο, πάει να μιλήσει ο εργάτης, εμποδίζεται. Ο Κορνήλιος, αδερφοί, περιμένει να του μιλήσει ο Θεός μέσω του Πέτρου. Και αρχίζει, αδερφοί, ο Πέτρος και εξιστορεί τα πράγματα. Μιλάει για το σωτήρα Χριστό, μιλάει ότι ήρθε, ότι ο Θεός τον έχρισε τον Ιησού τον από Ναζαρέτ με Πνεύμα Άγιο και με δύναμη, ώστε διήλθε ευεργετών και θεραπεύων πάντα στους καταδυναστευομένους υπό του διαβόλου. Και το κακό, αδερφοί, που έρχεται στον άνθρωπο δεν είναι από το Θεό, αγαπητά αδερφοί. Ο Θεός είναι απείραχτος κακού, λέει, και δεν πειράζει κανέναν. Ο διάβολος είναι αυτός που κάνει το κακό, αγαπητά αδερφοί. Και να μην το ξεχνάμε αυτό. Μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να επιτρέπει ο Θεός να γίνει. Γιατί? Για κάποιο λόγο, αδερφοί, που θα υψωθεί ο Θεός. Και μπορεί να μην το βλέπεις τώρα. Λες, γιατί βασανίζομαι? Γιατί το περνάω αυτό το πράγμα? Περίμενε να δεις την ενέργεια του Θεού. Δόξαζε το Θεό. Ευχαρίστησε το Θεό και θα δεις πως θα ενεργήσει ο Θεός στη ζωή σου. Και εκεί που μιλάει ο Πέτρος, αδερφοί, το Λόγο του Θεού, μιλάει για τον Χριστό, για ότι είναι ο σωτήρας του κόσμου, τους εξηγεί στους ανθρώπους αυτούς. Εις τούτον λέει πάντες οι προφήτε μαρτυρούσι ότι δια του ονόματος αυτού θέλει λάβει άφεση αμαρτιών, πάσο πιστεύων εις αυτόν. Δια του ονόματος αυτού, δεν υπάρχει άλλο όνομα. Μα έχω έναν Άγιο εγώ, μια Αγία. Δεν υπάρχει άλλο όνομα δεδομένο από τον ουρανό, δια του οποίου πρέπει οι άνθρωποι να σωθούν. Μόνο το όνομα του Χριστού. Είναι ο μόνος μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων. Και ακούμε πολλές φορές, μα εγώ ζήτησα τον Άγιο Τάδε και έγινε το αίτημά μου. Ο Θεός απάντησε στην αγνωσία σου. Στην αγνωσία μας πολλές φορές, αδερφοί, προσευχόμαστε σε πράγματα που δεν ξέραμε. Πριν γνωρίσουμε τον Χριστό, και ερχόταν ο Κύριος και έκανε επεμβάσεις. Έκανε μεγαλεία γιατί έβλεπε τον πόνο του ανθρώπου και ενεργούσε ο Θεός. Και μιλάμε σε ναυτικούς, λέω εγώ τον Άγιο Νικόλα έχω μόνο. Αυτόν ζήτησα και έγινε θαύμα εκεί που ήμουνα. Ο Θεός το έκανε το θαύμα, αδερφοί. Ο Θεός είναι ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ευχαριστούμε το Θεό. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να είναι πανταχού παρών. Κανένας δεν είπε όπου 2 ή 3 μαζεμένοι στο όνομά μου είμαι και εγώ εν το μέσο αυτών. Κανένας άνθρωπος, κανένας Άγιος στους αιώνες δεν είπε τέτοιο πράγμα. Γιατί μόνο ο Πατέρας, ο Υιός και το Πνεύμα το Άγιο είναι πανταχού παρών. Και είναι εδώ σήμερα και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό. Ήρθε να μας ευλογήσει, ήρθε να απαντήσει στα αιτήματά μας και να διώξουμε την απιστία, αγαπητοί αδερφοί. Η απιστία εμποδίζει την ενέργεια του Θεού. Να ζητήσουμε σήμερα, Κύριε, θέλουμε να μας αυξήσει την πίστη. Θέλουμε να μας δώσεις μια καρδιά σαν του Κορνήλιου, που είναι ευσεβής, που αγωνίζεται στην προσευχή, που νηστεύει, που έχει ένα ωραίο περίγυρο. Ακόμα και οι στρατιώτες είναι ευσεβείς που έχει κοντά του.
οι φίλοι του, οι γνωστοί του. Το ξέραν όλοι τι άνθρωπος ήτανε. Και είναι ωραίο, αγαπητοί αδερφοί, να μην χάνουμε τη μαρτυρία μας την καλή. Να έχουμε μια καλή μαρτυρία, αγαπητοί αδερφοί. Ας λάμψει το φως σας, είπε ο Κύριος, έμπροσθεν των ανθρώπων, και αφού δούνε τα καλά σας έργα, να δοξάσουνε τον Πατέρα σας στον ουράνιο. Πώς η ζωή σου, η ζωή μου θα δείξει τον Χριστό, αδερφοί. Μα δεν θα κάνετε λάθη, κάνετε λάθη εσείς κάθε μέρα, αγαπητοί αδερφοί. Κάνουμε λάθη, ο χριστιανός 7 φορές λέει πέφτει, ο δίκαιος, και 7 φορές σηκώνεται. Δεν θα μείνουμε στο λάθος, δεν θα μείνουμε πεσμένοι κάτω. Α, έχασα μια μάχη. Δεν έχασες τον πόλεμο, αδερφέ, τη μάχη έχασες. Και ο Κύριος θα σου δώσει νίκη, γιατί ο Κύριος είναι ο μαχητής. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και εκεί που πήγαμε, αδερφοί, στην εκκλησία της Λούτσας την Παρασκευή, είχαμε πάει με τον αδερφό τον Γιάννη, μας είχαν καλέσει εκεί να φέρουμε το Λόγο του Θεού τα αδέρφια. Μετά μας κάλεσε ένας αδερφός πρεσβύτερος να πάμε σπίτι του. Ήμασταν πάνω από περίπου 15 άτομα. Ωραία κοινωνία, πολύ ωραία. Με παρακάλεσε ο αδερφός μου, λέει, αδερφέ, κάνε την ομολογία σου να ακούσουν οι αδερφοί εδώ. Πολύ ευχαρίστως. Και κάνω την ομολογία μου. Ήτανε ένας νέος αδερφός, είναι τα τελευταία 3-4 χρόνια. Τον έχει προσθέσει ο Κύριος και τον χρησιμοποιεί να ομολογεί το όνομα του Κυρίου παντού, μέχρι στο YouTube. Τον καλέσανε σε μια εκπομπή και ομολόγησε τον Χριστό σε χιλιάδες κόσμο. Άλλοι τον ονειδήσαν, άλλοι τον κοροϊδεύαν, ακούστηκε όμως, αδερφοί, ότι ο Χριστός είναι ζωντανός. Πολλοί είπανε τι ωραία πράγματα λέει αυτός ο άνθρωπος. Και ήταν ο αδερφός μας εκεί και είχε φέρει έναν γνωστό του. Τον είχε φέρει και στην Κηφισιά τις προηγούμενες μέρες. Είχαμε βγει, φάγαμε, του είχαμε ξαναμιλήσει πριν κάνα χρόνο. Ένα ταλαιπωρημένο παιδί, χωρισμένοι γονείς. Και μόλις τελειώνω την ομολογία μου στο τραπέζι εκεί που μιλάγαμε, ξεσηκώνεται αυτό το παιδί, αδερφή, και μου κάνει επίθεση. Πρώτη φορά τον είδαμε έτσι, δεν έχουμε ξαναδεί. Εγώ πήρα μαρτυρία αμέσως ότι είναι ο εχθρός. Ξεσηκώθηκε, δεν είναι αναγεννημένο αυτό το παιδί, έχει έρθει μερικές φορές στην εκκλησία. Επίθεση, λόγια, θα σου κάνω κακό. Θα δεις τι κακό μπορώ να σου κάνω. Λέω, το αίμα του Χριστού καθαρίζει εμάς από κάθε αμαρτία. Αδερφοί, και το ρώτησα, λέω, μήπως διαβάζεις, γιατί έλεγε κάτι περίεργα. Έχω τσιπάκι πίσω από το μάτι μου, λέω, διαβάζεις αυτού τα βιβλία? Μου λέει, ναι. Λέω, αυτά είναι ψέματα, αδερφέ μου. Ο λόγος του Θεού είναι η αλήθεια. Το Ευαγγέλιο θα διαβάζεις, αλλά πριν θα πει όλα αυτά, αδερφοί, και πριν ξεσηκωθεί να μου κάνει αυτή την επίθεση εκεί πέρα, δείχνει όραση ο Κύριος τον αδερφό τον Γιάννη ότι έχουν πάει 8 άγγελοι γύρω του, τον έχουν περικυκλώσει και του έχουν βάλει τις λόγχες εδώ στο λαιμό. Άγγελος Κυρίου στρατοπεδεύει κύκλο των φοβουμένων αυτών και ελευθερώνει αυτούς. Δεν σ' αφήνει ο Θεός, μου φοβάσαι, αδερφέ. Μα έχουν ξεσηκωθεί οι συγγενείς, οι φίλοι, οι γνωστοί, οι γείτονες. Μη φοβάσαι, αδερφέ. Έχουμε τον Κύριο, αγαπητά αδερφιά. Έχει ο Κύριος τις δυνάμεις τις δικές του και δεν μας αφήνει ο Κύριος, αδερφοί. Και εκεί που μίλαγε ο Πέτρος στο Λόγο του Θεού, επήλθε το Πνεύμα το Άγιο. Άρχισαν να γλωσσολαλούνε. Ευλογία, Ποιος μπορεί να εμποδίσει αυτούς τους ανθρώπους που λάβανε Πνεύμα Άγιο το νερό? Λέει ο Απόστολος Πέτρος, πρέπει να βαφτιστούν. Έλαβε Πνεύμα Άγιο κάποιος, πρέπει να βαφτιστεί. Γιατί συγχρόνως γίνεται και η αναγέννηση με τη βάφτιση του Πνεύματος του Αγίου και πρέπει να βαφτιστεί. Δεν μπορεί να μείνει έτσι. Και διέταξε, και αδερφοί να προσέχουμε τις λέξεις που χρησιμοποιεί ο Λόγος του Θεού, τους διέταξε ο Πέτρος να βαφτιστούν, αδερφοί. Δεν τους παρακάλεσε. Σας παρακαλώ, αν θέλετε, αν μπορείτε, τους διέταξε. Πρέπει τώρα να βαφτιστείτε στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο Κύριος να μας ευλογήσει, αδερφοί, και να μας αξιώσει ο Θεός πάλι να ξανάρθουμε, να ξαναβρεθούμε και να τα πούμε. Να προσεύχεστε για μας, ο Θεός να μας ελεεί. Αμήν. Ματθαίος, σελίδα 875, κεφάλαιο ΚΣ, κεφάλαιο 26. Να διαβάσουμε από το εδάφιο 20. Σελίδα 875, κεφάλαιο ΚΣ, κεφάλαιο 26, Ματθαίος. Αριστερή στήλη, εδάφιο 20.
Ότε δε έγινε εσπέρα, εκάθετο εις την τράπεζα μετά των 12. Και ο νέο έτρωγον είπεν, αληθώς σας λέγω, ότι εις εξ ημών θέλει με παραδώσει. Και λυπούμενη σφόδρα, ήρχισε να λέγωση προς αυτόν, έκαστος αυτόν, μήπως εγώ είμαι Κύριε. Ο δε αποκριθής είπεν, ο εμβάψας μετεμούει το πινακείο την χείρα, ούτως θέλει με παραδώσει. Ο μένιος του ανθρώπου υπάγει, καθώς είναι γεγραμμένο περί αυτού. Ουέ δε εις τον άνθρωπον εκείνον, δια του οποίου ο Υιός του ανθρώπου παραδίδεται. Καλό ήτο εις τον άνθρωπον εκείνον, αν δεν ήθελε γεννηθεί. Αποκριθείς δε ο Ιούδας, ώστις παρέδιδε αυτόν είπε, μήπως εγώ είμαι ραβή. Λέγει προς αυτόν, σύ είπας. Ένα συμβάν, αγαπητοί, το οποίο συμβαίνει και το γράφει μόνο ο Ματθαίος, όχι άλλος Ευαγγελιστής, συμβαίνει πριν πάρουνε για πρώτη φορά το σώμα και το αίμα του Ιησού Χριστού οι Απόστολοι, οι οποίοι, αγαπητοί αδερφοί, μεταφέρανε αυτό μετά και μέσα στην Εκκλησία. Και ο Παύλος ο Απόστολος μετέφερε αυτό δι' αποκαλύψεως Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Αλλά είναι πάρα πολύ καλό κάθε φορά πριν πάρει σώμα και αίμα Χριστού ο άνθρωπος του Θεού, και ποιοι μπορούν να πάρουν σώμα και αίμα Χριστού? Αγαπητοί, αυτοί οι οποίοι αναγεννηθήκανε, βαπτιστήκανε στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος και προσθεθήκανε μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Όχι βάπτισμα σε νηπιακή κατάσταση που άλλοι τον βαπτίσαν, αγαπητοί, αλλά βάπτισμα με επίγνωση ότι κάνω το θέλημα του Θεού. Ο ευνούχος που τον Ευαγγέλισε ο Φίλιππος, ο διάκονος, είπε σε μία στιγμή, «Ιδού είδωρ», λέει, «τι με εμποδίζει να βαπτιστώ? Υπάρχει κάποιο εμπόδιο? Αποδέχομαι όσα μου ελάλησες για τον Ιησού Χριστό», είναι σαν να λέει αυτός ο άνθρωπος στο Φίλιππο. Και τι απαντάει ο Φίλιππος? «Αν πιστεύεις με όλη την καρδιά σου, δύνασε». Και τι ομολογεί ο ευνούχος? «Πιστεύω», λέει, «ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού». Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδερφοί. Με την καρδιά, λέει ο Λόγος του Θεού, πιστεύει κάποιος προς δικαιοσύνη και με το στόμα, αγαπητοί, γίνεται ομολογία προς σωτηρία. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτός μπορεί να πάρει από το σώμα και από το αίμα του Χριστού, αφού πρώτα όμως, αγαπητοί, εξετάσει τον εαυτό του. Α Κορινθίους μας λέει ο Λόγος του Θεού ότι κάποιοι λαμβάνουν χωρίς να συνειδητοποιούν ότι αυτό είναι το σώμα του Κυρίου, αγαπητοί. Που σημαίνει λαμβάνουν αυτό ως κάποιο σύμβολο και δεν θεωρούν τι αξία έχει εκείνο το οποίο θα κάνουν τη στιγμή αυτή. Γι' αυτό πιστεύω ότι ο Κύριος λέει τον λόγον αυτόν πριν οι μαθητές πάρουν από το σώμα και από το αίμα του. Γιατί λέει εκεί που είχαν το δείπνο την ώρα αυτή, ενώ τρώγανε, είπε, αληθώς σας λέγω ότι ένας από εσάς θα με παραδώσει. Συμβαίνει, πάλι το λέω αυτό, αγαπητοί, πριν πάρουνε σώμα και αίμα Χριστού. Γι' αυτό επιμένουμε σε αυτό. Πριν πάρω σώμα και αίμα Χριστού, εξετάζω μόνο τον εαυτό μου. Όχι για να μην πάρω, αγαπητοί. Γιατί ο Κύριος θέλει σήμερα να πάρουμε όλοι σώμα και αίμα Χριστού. Να δω που βρίσκομαι, αν κάτι έχει συμβεί, τι λέει ο Λόγος του Θεού? Αν ομολογούμε τις αμαρτίες μας, αυτός είναι πιστός να μας συγχωρέσει εμάς από κάθε αμαρτία, αγαπητοί. Από κάθε αδικία. Και ενώ λέει αυτόν τον λόγο ο Κύριος, λέει στο 22 εδάφιο, και λυπούμενη σφόδρα, λέει ο Λόγος του Θεού, επιστολή Κορινθίους, η δεύτερη του Αποστόλου Παύλου.
η λύπη η κατά Θεόν γεννάει μετάνοια προς σωτηρία αμεταμέλητη. Τι ωραίοι που είναι αυτοί εδώ, αγαπητοί μαθητές, και να τους μοιάσουμε. Είχανε λύπη κατά Θεόν, αγαπητοί. Και λυπούμενοι, όχι απλά λυπούμενοι, σφόδρα λυπούμενοι, άρχισαν να λένε προς τον Κύριο ο κάθε ένας ξεχωριστά. Όχι με μία φωνή μαζί, αγαπητοί. Γι' αυτό λέμε εξετάζουμε προσωπικά τον εαυτό μας. Και να προσέχω πάρα πολύ, γιατί μπορεί να πέσει στην αντίληψή μου κάποιος αδερφός χτες, προχτές ή το πρωί σήμερα κάτι να έκανε μπροστά στα μάτια μου. Και αντί να κοιτάω τον εαυτό μου, κοιτάω αν θα πάρει κοινωνία αυτός ο αδερφός. Και τι μπορεί να συμβεί, αγαπητοί, πολλές φορές. Ο αδερφός να έχει μετανοήσει, να τον έχει καθαρίσει ο Κύριος, εγώ να έχω μέσα μου κατάκριση και να λάβει προς ευλογία, αγαπητοί, ο αδερφός, και εγώ που νομίζω ότι κάτι είδα, αντί να εξετάσω τον εαυτό μου, κρίνω αυτόν και λαμβάνω προς κατάκριση. Τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά, αδερφοί, αγαπητοί. Εξετάζω μόνο τον εαυτό μου. Δεν κοιτάω τι κάνει ο διπλανός. Έκαστος αυτόν είπαν στον Κύριο, μήπως εγώ είμαι, Κύριε? Και αυτή είναι η εικόνα, αγαπητοί. Οι 12 Απόστολοι. Πάει ο Πέτρος, αγαπητοί, δεν ξέρω τη σειρά, ο Ιάκωβος, ο Φίλιππος, ο Ιωάννης. Μήπως εγώ είμαι, Κύριε? Αυτό που σκέφτηκα, Κύριε, εκεί που, Κύριε, είπα ποιος τάχα είναι ανώτερος, ποιος τάχα είναι μεγαλύτερος, μήπως κάτι άλλο που έπραξα σε λύπησε, Κύριε? Ο Δαβίδ λέει σε ένα σημείο, ποιος είναι αυτός, λέει, που συναισθάνεται τα εαυτού αμαρτήματα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο δε αποκριθής είπε, ο εμβάψας μετεμού μέσα στο πιάτο το χέρι, αυτός θέλει με παραδώσει. Ο μεν Υιός του ανθρώπου, που είναι ο Υιός του Θεού του ζώντος, υπάγει καθώς είναι γεγραμμένο περί αυτού. Αλίμονο όμως των άνθρωπων εκείνων, δια του οποίου ο Υιός του ανθρώπου παραδίδεται. Καλύτερα ήταν στον άνθρωπον αυτόν να μην είχε γεννηθεί. Και αυτός, αγαπητοί, είναι ο Ιούδας, ο οποίος δεν πρόσεξε την καρδιά του, άρχισε σιγά σιγά να διαλογίζεται. Εγώ έχω το γλωσσόκομμα, το ταμείο δηλαδή, τρέχω στο έργο του Θεού. Δεν δικαιούμαι κι εγώ κάτι να πάρω από εκεί. Και σιγά σιγά, αδερφοί, άρχισε να παίρνει λίγα. Κι άλλα λίγα, αγαπητοί, και τον κυρίευσε η φιλαργυρία. Με αποτέλεσμα, λέει σε ένα σημείο ο Λόγος του Θεού, τότε, λέει, εισήλθε ο σατανάς μέσα στην καρδιά του Ιούδα. Πριν που ήταν, αγαπητοί, εδώ στο μυαλό γυρνάει γι' αυτό. Αλλά δεν πρόσεξα, αγαπητοί. Πόσο πρέπει να προσέχω, Σου έρχεται κάποιος διαλογισμός, διώξτε τον στο όνομα του Χριστού, Λέει στην Πέτρου επιστολή την πρώτη, απορρίψατε, λέει, διώξτε κάθε κακία, εσείς οι αναγεννημένοι, κάθε δόλο, κάθε υποκρισία, κάθε φθόνο, κάθε καταλαλιά. Μα μπορεί να συμβεί αυτό σε ανθρώπους του Θεού? Το λέει, αγαπητοί, ο Λόγος του Θεού. Τι σημαίνει απορρίπτω? Το διώχνε, το καταδικάζω. Ένας διαλογισμός είναι, αγαπητοί αδερφέ. Διώξτε τον στο όνομα του Ιησού Χριστού. Γιατί αν τον αφήσει να γυρνάει στο μυαλό σου και στο μυαλό μου, σιγά σιγά θα κατέβει μέσα στην καρδιά σου και στην καρδιά μου. Και είναι πολύ πιο δύσκολα μετά από εκεί να φύγει εκείνο το οποίο κατέβηκε από τη διάνοιά σου μέσα στην καρδιά σου ή στην καρδιά μου. Και αγαπητοί, πορωμένος ο Ιούδας, ο οποίος, λέει, θα παρέδιδε αυτόν, είπε υποκριτικά, μήπως εγώ είμαι ραβή?
Έχει χάσει το φόβο του Θεού. Ξεχνάει ότι ο Κύριος ερευνάει καρδίες, νεφρούς και κρυφούς διαλογισμούς. Και πάντα να το θυμόμαστε αυτό. Γιατί υπάρχει η λύπη κατά Θεόν, αλλά υπάρχει και η λύπη, λέει, του κόσμου. Η οποία, αγαπητοί, αυτή η λύπη γεννάει θάνατο. Με είδε ο αδερφός. Αυτή, αγαπητοί, είναι η λύπη του κόσμου. Την πάτησα δηλαδή. Πρέπει να σκέφτομαι, αγαπητοί, ότι πάντα ο Θεός με βλέπει, όχι ο άνθρωπος. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και να συνεχίσουμε λίγο από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, πώς έγινε, αγαπητοί, τώρα η Θεία Κοινωνία, γιατί ο Λουκάς γράφει με ακρίβεια πώς ετελέστη η Θεία Κοινωνία τη βραδιά αυτή. Πάμε λίγο σελίδα 928. Από το εδάφιο 17 δεξιά στήλη κάτω. Και λαβών το ποτήριον ευχαρίστησε, δηλαδή έκανε μία προσευχή ο Κύριος για το ποτήριο που μέσα είχε ίνο και είπε λάβετε τούτο και διαμοιράσατε εις αλλήλους. Δηλαδή είναι ξεκάθαρο από το Λόγο του Θεού, αγαπητοί αδελφοί, ότι ο κάθε μαθητής, ο κάθε Απόστολος είχε ένα ποτήρι μπροστά του και ότι υπήρχε πάνω στην τράπεζα ένα άλλο σκεύος, μία σημερινή κανάτα ας πούμε, η οποία μέσα είχε ίνο και ο Κύριος έδωσε εντολή να διαμοιραστεί αυτός ο ίνος σε κάθε ποτήρι που είχε μπροστά του ο κάθε μαθητής του Κυρίου. Ότι σας λέγω ότι δεν θέλω πει από το γέννημα της Αμπέλου έως σου έλθει η Βασιλεία του Θεού. Και τώρα επάνω στην τράπεζα, αγαπητοί, είναι ίνος μπροστά σε κάθε μαθητή, στο ποτήρι κάθε μαθητού. Και λαβών άρτων, ο άρτος σύμφωνα με το Λόγο του Θεού είναι άζυμος, είναι εορτή των αζήμων. Έκανε πάλι μια προσευχή ευχαριστίας για τον άρτον, έκοψε με τα χέρια του τον άρτο ο Κύριος και έδωκε σε αυτούς λέγοντας αυτό είναι το σώμα μου το υπερημών διδόμενο. Τούτο εστί το σώμα μου το υπερημών διδόμενο. Τούτο κάμνετε εις την ειδική μου ανάμνηση. Δηλαδή, αγαπητοί, ο Κύριος θέλει να θυμούνται οι δικοί του αυτόν. Τι έκαμε ο Κύριος για αυτούς. Θυμάσαι τι έκαμε ο Κύριος για σένα. Ότι φορτώθηκε όλες τις αμαρτίες σου και τις αμαρτίες μου. Τις ασθένειες, τις θλίψεις. Ότι αυτός ο οποίος δεν γνώρισε αμαρτία έγινε αμαρτία για σε και για με. Ότι αυτόν έκανε ο Πατέρας του Θεός κατάρα. Είναι γραμμένο στη Γραφή. Επικατάρατος ο κρεμάμενος επάνω στο ξύλο. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδερφοί. Το ίδιο λέει και το ποτήριον, εδάφιο 20 είμαστε, και το ποτήριον αφού εδείπνησαν. Άρα είναι ξεκάθαρο από το Λόγο του Θεού, ξεχωριστά, αγαπητοί αδερφοί, ο άρτος, ξεχωριστά ο ίνος. Αφού εδείπνησαν, τους είπε αυτό το ποτήριον είναι η Καινή Διαθήκη εν το αίματί μου το υπέρ ημών εκχυνόμενο. Αυτό το ποτήρι είναι η καινούργια Διαθήκη εν το αίματί μου σημαίνει που είναι σφραγισμένη, επικυρωμένη με το αίμα μου. Υπήρχε, αγαπητοί, η Παλαιά Διαθήκη, η οποία είναι σκιά των μελλόντων. Το δε σώμα, λέει, είναι του Χριστού. Η Καινή Διαθήκη, αγαπητοί αδερφοί. Υπήρχαν τα αρνιά τα οποία σφάζανε στην Παλαιά Διαθήκη και τα ζώα αυτά για προσφορές στον Κύριο και προσφορές ακόμη και περί αμαρτίας των ανθρώπων την εποχή αυτή, που όλα αυτά συμβολίζανε τον ερχόμενο αμνό του Θεού, τον Ιησού Χριστό. Καθώς είπε ο Ιωάννης, ιδού λέει ο αμνός του Θεού, ο Ιησούς Χριστός, ο αίρον την αμαρτία του κόσμου. Όπως σφραγίστηκε η Παλαιά Διαθήκη, αγαπητοί, ο νόμος του Μωυσή με το αίμα των ζώων, έτσι είναι σφραγισμένη τώρα η καινούργια Διαθήκη, όχι με αίμα ζώων,
αλλά με το αίμα του Ιησού Χριστού, το οποίο θα πει αλλού ο λόγος του δεν είναι αίμα κοινό, δεν είναι, αγαπητοί, αίμα ζώων, αίμα αρνιών και τράγων, αλλά είναι το αίμα του Υιού του Θεού. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί. Γι' αυτό σήμερα, πριν πάρουμε σώμα και αίμα Χριστού, να εξετάσουμε τον εαυτό μας, αν κάποιος είναι σε αμαρτία μόνιμη, συζεί δηλαδή, τον συμβουλεύουμε μην πάρει σώμα και αίμα Χριστού. Αν κάποιος έχει μέσα στην καρδιά του πίκρα, θόνο, μη γέννητο, αγαπητοί αδελφοί, μην πάρει σώμα και αίμα Κυρίου σήμερα. Αν όμως σε κάτι έχεις φταίξει, σε κάτι έχεις πέσει, μπορείς να μετανοήσεις με την καρδιά σου και το αίμα του Χριστού, λέει, σε καθαρίζει και με καθαρίζει από κάθε αμαρτία. Αμήν. Τώρα ας γονατίσουμε για λίγο, αγαπητοί αδελφοί, πριν